Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε φανουρόπιτα μοναστηριακή. Δηλαδή, έχω πάει σε ένα μοναστήρι, έχω παρακαλέσει κάποιο μοναχό, μου έχει δώσει μια συνταγή και εγώ θα σας την μεταφέρω. Είναι εύκολη, δεν θα σας πω ότι δεν τρίβεται, έτσι, γιατί καμία φανουρόπιτα δεν υπάρχει περίπτωση να μην τρίβεται, λόγω του ότι είναι νηστίσιμη. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργο Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο ή αφήστε μου μία καρδούλα και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Εδώ έχω 150 γραμμάρια σταφίδα μαύρη, έτσι, ή μία κούπα. Θα βάλω από 2 κούπες πορτοκάλι χυμό που έχω για τη συνταγή μου, θα βάλω λίγο στις σταφίδες, θα ανακατέψω και θα τις αφήσω για λίγο στην άκρη. Θέλω να φουσκώσουν λιγάκι και για να μπορέσουμε να βάλουμε αλεύρι. Έτσι. Οπότε, μία κούπα σταφίδες. Σε ένα μπολ θα βάλουμε τον υπόλοιπο χυμό. Το σύνολο είναι 2 κούπες. Εντάξει. Μια μισή κούπα ζάχαρη ή 350 γραμμάρια. ...230 γραμμάρια ελαιόλαδο ή μία κούπα. Ξύσμα από 2 πορτοκάλια. Το ξύσμα πορτοκαλιού και ο χυμός πορτοκάλι είναι ένα υλικό. Μία τσιμπιά γαρίφαλο. 1,5 με 2 κουταλάκια του γλυκού κανέλα. Αφήνουμε στην άκρη. Θα πάρουμε τις σταφίδες. Εδώ έχω 5 κούπες αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Έτσι, θα βάλω λίγο στις σταφίδες. Θα ανακατέψω. Αυτό το κάνουμε για να μην μας καθίσουν στον πυθμένα του ταψιού, στον πάτο του ταψιού. Ανάψτε το φούρνο σας σε 160 βαθμούς αντιστάσεις και βάλτε τη σκάρα στο χαμηλό μέρος του φούρνου, στην πρώτη σκάρα δηλαδή. Ωραία. Θα προσθέσουμε τις 5 κούπες αλεύρι που φουσκώνει μόνο του ή τα 750 γραμμάρια, το ίδιο πράγμα είναι. Θα ανακατέψω. Ανακατεύουμε καλά να ενσωματωθούν τα υλικά μας, να μην έχει βόλους. Θα προσθέσω τώρα τις σταφίδες μου. Δεν χρειαζόμαστε πλέον τον αυγοδάρτη. Ανακατεύουμε να πάει η σταφίδα μας παντού. Προσέχτε τώρα, επειδή η φανουρόπιτα είναι μία πίτα την οποία την μοιράζετε στην εκκλησία, να αποφεύγετε να βάζετε ξηρούς καρπούς. Γιατί αν κάποιος έχει αλλεργία θα πάτε δηλητηρίαση. Εντάξει, γι' αυτό αποφεύγουμε να βάζουμε ξηρούς καρπούς στην φανουρόπιτα. Εάν είναι για δική σας χρήση, δηλαδή τη διαβάσετε και την πάρετε στο σπίτι, μπορείτε να βάλετε καρύδι μέσα 150 γραμμάρια και 2 βανίλιες για να μπορέσετε να έχετε 9 υλικά και όχι 7 που έχω εγώ. Εντάξει. Αλλά προσοχή, αν την μοιράσετε, όχι ξηρούς καρπούς. Και ειδικά όταν το κάνετε τρίμα και δεν φαίνεται και δεν ξέρει ο άλλος ότι έχει μέσα καρύδι, καταλαβαίνετε τι μπορεί να γίνει.
Ωραία. Όπως βλέπετε θα χρησιμοποιήσω τετράγωνο ταψί. Έχω βάλει μία λαδόκολλα στον πάτο, έτσι, και θα χρησιμοποιήσω τετράγωνο ταψί γιατί θα μπορέσετε να κόψετε μερίδες καλύτερα την φανουρόπιτά σας. Το ταψί μου είναι 30x30, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και μακρόστενο 25x35. Απλώνουμε το μείγμα μας να πάει παντού. Ωραία. Και εφόσον έχει ζεσταθεί ο φούρνος μας, πάμε για ψήσιμο. Περίπου μία ώρα, είναι ανάλογα όμως το φούρνο σας, μπορεί να σας πάρει και παραπάνω, έτσι. Μπορεί να σας πάρει και 70 λεπτά. Αυτό θα το τσεκάρετε. Λοιπόν, η πίτα μας είναι έτοιμη, έτσι. Μία ώρα και 5 λεπτά χρειάστηκε, δηλαδή 65 λεπτά, ή όμως είναι ανάλογα το φούρνο σας. Θα τον αφήσετε όσο έχει να κρυώσει καλά για να μπορέσουμε να ξεφορμάρουμε. Και μετά θα στολίσουμε με κάποιο στένσιλ ή κάποιο εργόχειρο της μαμάς. Έτσι, η πίτα μας έχει κρυώσει, πάμε να την εστολίσουμε. Προσέχτε τώρα, μην κάνετε το λάθος και ρίξετε υπερβολική άχνη ζάχαρη. Εάν θα ρίξετε υπερβολική άχνη ζάχαρη, τη χάσατε τη φανουρόπιτα, δεν θα σας βγει το σχέδιο ωραίο. Θέλει τόσο όσο. Λοιπόν, είναι έτοιμη και αυτό που έχετε να κάνετε τώρα είναι να πιάσετε τις δύο άκρες και να κάνετε αυτό. Αυτή είναι η φανουρόπιτά μου για εφέτος, έτσι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.